Πάμε. Μας γράφει ρε, τι το βίντεο. Και ήχος. Την λίγα είναι. Είχε έρθει ένα χελιδόνι πριν και μας έσπαζε ανέβρα. Ναι. Με το Το τζόι. κυνήγαγε. Ναι. Ναι. Εδώ το τροπούσε με τον τρόνο. Το είδα που το έχεις ανεβάσει στο τέτοιο. Ναι, Στο... ναι. Τώρα είναι ακριβώς Να το εδώ. πάλι. Το χελιδόνι πίσω. Πέρασε από εκεί. Απίστευτο Μαγαλιά είναι πίστη. ρε εσύ Κώστα. Λοιπόν, κοίτατε ρε. Να πάμε και βόλτα, πάμε μέχρι το βουνό. Και 200 μέτρα. Πήγαινε το προς το κοινάτο το προφητηλία. Πού είναι ο προφητηλής. Εκεί πέρα, πίσω από τα κυπαρίσια είναι. Βλέπεις εδώ, εκεί δεν βλέπεις τίποτα εδώ. Ξαναβγάλω το. Ποιος είναι, εδώ πάνω είναι προφητηλής. Και είναι. Πόσο μακριά μπορεί να πάει αυτό, άμα είναι Κάτσε πάει. 1,5 χιλιόμετρο πάει μακριά. Τώρα τα ακούγεται έτσι. Τώρα δεν το βλέπω κιόλας, πού είναι. Τι να βλέπεις. Το ακούω, αλλά δεν το βλέπω. Εκεί είναι. Εκεί είναι ένα άσπρο πράγμα. Το βλέπεις στον ουρανό. Α, να το. Λοιπόν. Κάτω πιο κάτω. Πού έχει φτάσει τώρα. Να το. Αυτό δεν είναι. Όχι, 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 είναι σπίτια. Άλλα σπίτια εκεί. Τι γίνεται, ρε Σπίτια. σπίτια. Σπίτια εκεί Κοίτα, μέσα, ρε σπίτια ματιά. κακό. Βρήκαμε μια πισίνα πριν, βέβαια να τα Τι να παράνομη. κάνουν εκεί πέρα, ρε παιδιά, δεν βλέπουν τίποτα μες στη γούβα. Αλλά ναι. Είναι πιο μακριά, κοίτα που είναι. Κοιτάτε. Τον βρήκες. Είναι πιο Την πάνω. εκκλησία. Το βλέπεις. Εγώ το βλέπω που είναι αυτό. Την Ναι. εκκλησία δεν βλέπω. Φαίνεται και πας για ντουβάρ κατευθείαν. Εδώ πρέπει να είναι. Λογικά. Ο ήλιος. Εδώ ρε. Εγώ δεν το βλέπω, δεν βλέπω εκκλησία εκεί. Περίμενε τώρα να φτάσω. Πάει και φέρτε μην. Τώρα για αρχίσει να μην έχει μετά δει το βίντεο λέει. Έχει πρόβλημα. Γιατί. Στα 500 μέτρα είσαι. Εγώ δεν βλέπω ούτε μονοπάτι, τίποτα δεν βλέπω ρε Κώστα. Χριστιανή με εδώ δεν τον βλέπεις, πάει δρόμος. Το δρόμο δεν τον βλέπει. Ρε Γιώργο δεν τον βλέπεις στο δρόμο εδώ. Δρόμος, Κάνει και αυτό, κούρμπα. πράγμα. Είναι δρόμος, στρίβει κιόλας. Και η εκκλησία είναι εδώ πέρα, αυτό το άσπρο. Αυτή είναι, μπράβο. Ναι. Εντάξει, η Καλώς ήρθες Βαγγελίας στον από κόσμο εδώ μας. είναι μακριά ρε. Και ότι έρθες εκεί κάτω. Ο παππούς το έχει ανέβει το ψυχρό. Εντάξει, τώρα το βλέπεις εδώ, Ναι. εδώ, το βλέπεις. Να, το είδα, το είδα. Ορίστε, στην έφτασε. Ας το διάλογο. Θα βγει ο παπάς και με την καραμπίνα. Το κατεβάσεις. Μας παρακολουθεί. Έχεις το δρόμο, το βλέπεις τώρα. Το δρόμο Μαντάμ, το είδα, ρε, που πάει συγγνώμη. μέχρι την εκκλησία. Πας πολύ καλά. Δηλαδή, Καλά, ντε, με παράτε. Δεν παράμε. Μας έρχεται πίσω. Αυτή είναι ωραία Τον φωτογραφία. επιστρέψουμε. Έχει πολύ ήλιο ακόμα. Ναι, δεν πειράζει, βγαίνει μαύρη. Πού είμαστε ρε παιδιά. Πού είμαστε ρε παιδιά. Από εκεί συνέχισε το κάτω. Εγώ το βλέπετε τώρα. Δεν το βλέπω. Και δεν βλέπω και προς τα πού πρέπει να έρθω. Πού πήγε. Από εκεί που κοιτάς τον προφητηλία αντίθετα ρε Κώστα. Έλα. Εδώ είμαστε. Δες τη γραμμή παιδί. Δεν είμαστε Δες τη εδώ, γραμμή. Δες τη γραμμή. Τη γραμμή. Α, ναι, μπράβο, έχει. Μπράβο, ρε Γιώργο. Είσαι σωστός. Λοιπόν, για να τον πάμε τσίτα, τα γκάζια. Έχεις να χρονοφαίνεται. Το ακούω, δεν το βλέπω. Πάει το χελιδόνι προς τα εκεί. Το έχεις κατεβάσει χαμηλά. Όχι, ρε, τι χαμηλά. Στα 170 μέτρα είναι. Α, να, όχι. Δεν βλέπεις τίποτα. Αλλά δεν έχει έρθει ακόμα. Όχι. Αυτό δεν είναι ρε παιδιά. Πουλί είναι αυτό. Ναι, αυτό είναι. Δεν με τρελάτε. Αρχίσαμε. Το είδα. Καλά σας είπα το βλέπω. Πού? Να το. Άντε ρε, εκεί πάνω. Γύρισε. Επέστρεψε. Πού στο διάλογο το βλέπετε Να γραμμή. το ρε Γιώργο. Έλα ρε, Τζόρτζ. Τέρμα Θεού. Από πάνω μας ακριβώς. 170 μέτρα είναι και αυτά. Δεν βλέπω παιδιά. Λοιπόν, να κατεβώ. Είναι Να κατεβώ. κατεβείς. Κοίταξε τώρα βέβαια. Πω μυθικό είναι ρε Κώστα. Θα τις πάρω να τη θάνε όλη την ώρα έξω και θα παίζει. Είμαι ικανή. Δεν το γελάς. Ρε, έφτασε μέχρι τον προφήτη Ηλία. Απίστευτο. Και δεν την πήγαινε παρακάτω. Ναι, άνετα. Είχε και η σήμα, είχε κανονικά. Το χελιδόνι. Ναι, εκεί το βιολί του. Έχει φέρει και παρέα. Ήταν δύο. Τι ωραίο που είναι εσύ. Τι είναι το ποτάς. Είναι το που κάνει exposure. Το φως.
Εδώ είναι εδώ, ρε. Το ξέρω. Α, Εμάς βλέπει. Ναι, το έχω γυρίσει. Ναι. Και εγώ τρελάθηκα. Λέω που εκεί μέσα έχει τόσο πίσω από τα βάτα εκεί. Πάντως 71% μπαταρία, έτσι. Δηλαδή, 10% χάλασε. ναι, για να φτάσει εκεί πάνω. Και το πήγαινε και γρήγορα και το πήγε ψηλά. Ναι, ναι. Τα sound effects. Τι? Να σου πω, το ξέρεις ότι γράφει με ήχο, Α, ναι. Ό,τι έχεις πει. Έχει ανέβει. Γιατί δεν το λέτε. Μιαου, μιαου. Να πετάξω λίγο. Ναι. Yes. Δώσε το κινητό, το κρατάω. Κράτησε. Από εκεί που ήσουν. Έλα. Κράτα το ψηλά, μην έχουμε κανένα δέντρο. Βλέπεις που κοιτάει, έτσι. Πάμε στο εκεί για να μην... Κάνει και κύκλους. Για να δεν μάθεις, ξέρεις. Στο φρένο είναι λίγο. Ναι, γαμιέται στο φρένο. Κατέβασε και το τέτοιο, την κάμερα. Τι γρήγορα, στο κάτω κοιτάει. Για να μας κοιτάει, ναι. Α, ωραία. Κοιτά τον κοίτο. Είναι έξω. Αυτό είναι άνθρωπος. Ναι, είναι άνθρωπος. Είναι κάποια φωτεινή από εκεί. Εδώ από εδώ, ρε. Κοιτάω τώρα. Είναι ένας κάτω και ένας πάνω. Ρε, μπανίστριτζι. Κοίτα, μη σε βιντήσω ρε με αυτό. Εδώ έχω. Μπορείς να ελέγξεις έχω πώς βάλει πάει τα. το φως για να βλέπεις. Ναι, μπορείς να κάνεις διάφορα. Έχει εδώ. Γιατί δεν στήρα που είναι. Ναι, το ξέρω. Μπορείς να αλλάξεις και το exposure που έχει. Και έχει διάφορες ιστορίες να αλλάξει. Και τα λοιπά. Καλά, γύρνα το ότι. Θα βγάλουμε μετά το Βασίλημα. Ξανεβάσω. Μόνο η κατοικία εσύ από εδώ δεν έχει. Όχι, δεν το συμπαθώ το κάτω. Θα σου πω, ανέβασε. Θα το πάνω. Τον κατέβαζες γι' αυτό. Δεν το κατέβασα. Κάθετα. Όχι, τον κατέβαζες. Σοβαρά. Ναι, τον κατέβαζες. Και τώρα το ξανακατεβάζεις. Όχι. Όχι, δεν τον κατέβαζες τώρα. Εντάξει. Δεν το πάνω. Βασικά, κοίταξε, και καλό είναι να έχεις ύψος για να μην έχεις θέμα. Φτάνει, ρε. 5 μέτρα. Εντάξει. Πηγαίνει στο αμάξι. Όχι, δεν έχει κάτω πάει. Να το γυρίσω. Παίξει, ρε παιδί. Δεν έχει ακόμα 62% το μπαταρία. Να σου πω, κάτσε να κλείσω το βίντεο γιατί έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, πάντα θέλω να κλείσω τον ήχο. 1, 2, 3.